Πάλα και πάλι στον Δομπρί. Δομπρής θα να κάνει την κίνηση πέρα και πάλι για τον Εσάμ. Εσάμ θα σκοράρει από τη ζώνη. Στεργίου. Έχει βρει τρόπους να περιορίσει τον Ολυμπιακό. Πασιάς, τον πιέζει ο Εσάμ. 4 περιφερειακούς παίκτες. Φεράς τώρα κατά μέτωπον. Δομπρής είδε την κίνηση του Εσάμ, όλα 30. Ελευθεριάδης. Παίζει στον Εσάμ που έβαλε στην πλάτη, τον Μπαζάκ θα σκοράρει. Λαδάκης. Ελευθεριάδης πολύ ωραία μέσα στον Εσάμ. Κατσουνής. Ελευθεριάδης πολύ ωραία στον Εσάμ. Μπαζάκ. Βινίσιους. Λεβί στέκεται στον αέρα, φάουλ από τον Εσάμ. Λεβί. Ο Μπίνα. 34 από 46 και πέτυχε μόλις 22 τέρματα. Εσάμ σε γηπεδούχους. Δομπρής προσπαθεί να τρέξει για τον ΠΑΟΚ. Η πάσα για τον Εσάμ στα δίχτυα. 2-0. Πούλος. Αϊβαϊώτης. Πήρε το φάουλ από Μιχαλίδη, υπάρχει τραυματισμός του Ραλινού. Δομπρής γρήγορη επίθεση, περνάει μπάλα στον Εσάμ. Σκοράρει. Λεβί. Με γρήγορο βηματισμό πήρε ο ΠΑΟΚ με Δομπρής, η πάσα στον Εσάμ. Ο Μπίνα παίζει με σταυρό. Λεβί στέκεται στον αέρα. Λεβί. Ο Μπίνα. Φάουλ.